Καλησπέρα φίλοι μου. Κοτόπουλο λοιπόν. Στο σπίτι, στον κήπο, για να έχουμε τα φρέσκα μας αυγουλάκια και για να καθαρίζουν και να λιπαίνουν το χωράφι μας. Πώς όμως είναι μπελάς, άνοιξε κλείσε κάθε μέρα. Πρωί άνοιξε, το βράδυ κλείσε. Για να προστατεύεις τα κοτόπουλα από το κρύο, το χειμώνα, αλλά και από τους εχθρούς, αλεπούδες, κουνάβια. Λοιπόν, για να δούμε τώρα έναν αυτοματισμό που έχουμε κάνει από διάφορες ιδέες που έχουμε δει από άλλους YouTubers. Το εξελίξαμε λίγο και το κάναμε ίσως λίγο καλύτερο, εσείς θα το κρίνετε. Λοιπόν, στο κοτέτσι λοιπόν φτιάχνουμε, όπως βλέπετε, έχουμε βάλει δύο λούκια. Δύο λούκια, όπου μέσα σε αυτά τα λούκια θα κινείται αυτή η λαμαρίνα πάνω κάτω, έτσι ώστε να ανοίγει και να κλείνει το κοτέτσι την ώρα που θέλουμε εμείς αυτόματα. Την ώρα που θα κλείσει το κοτέτσι, σε περίπτωση που κάποια κοτόπουλα δεν έχουν μπει ή μπαίνουν εκείνη την ώρα ή μπορεί να έχουν σταθεί, καλό είναι στη λαμαρίνα να βάλετε, εγώ έχω βάλει ένα κομμάτι του μπόραμα, κάτι το οποίο να είναι μαλακό, δηλαδή να μην τις τραυματίσει σε μια τέτοια περίπτωση. Εδώ έχουμε δέσει τη λαμαρίνα μας στο πάνω μέρος, τη σκληρή, τη λαμαρίνα, με ένα σειρματόσκηνο. Έχουμε βάλει μια ασφάλεια, έτσι ώστε όταν τερματίζει στην τροχαλία που έχει εδώ που κινείται το σειρματόσκηνο επάνω της, να μην τερματίζει μέχρι επάνω και κολλάει. Λοιπόν, το σειρματόσκηνο λοιπόν φεύγει και οδηγείται μέσα στην αποθήκη. Δεν είναι απαραίτητο να έχουμε αποθήκη, μπορεί να γίνει έξω. Απλά εμείς αφού την είχαμε, το κάναμε εδώ πιο οργανωμένα. Πού οδηγείται λοιπόν το σειρματόσκηνο? Έρχεται εδώ σε μια δεύτερη τρογαλία, στην οποία δένεται ένας κουβάς 10 κιλός. Έχει και ένα δοσομετρητή, δεν είναι απαραίτητο, αλλά μας βόλεψε για τις ρυθμίσεις μας. Λοιπόν, μέσα σε αυτό το κουβά υπάρχει ένα λάστιχο, το οποίο η μία του η άκρη είναι στον πάτο, κάνει μία στροφή μέσα στον κουβά και έρχεται και βγαίνει έξω από τον κουβά, πιο χαμηλά δηλαδή. Θα προσπαθήσω να σας το δείξω μέσα. Εδώ θα προσπαθήσω να σας δείξω μέσα την κατασκευή. Λοιπόν, έχουμε ένα μπλε λάστιχο μαλακό. Είναι βασικό να επιλέξετε ένα ειδικό λάστιχο που πουλάνε συνήθως σε καταστήματα με εξοπλισμό για κτηνοτροφία. Είναι λάστιχο αντιμικητιακό που δεν πιάνει πρασινάδες και μούκλες, για να μπορούμε πάντα να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Η μία του η άκρη, όπως βλέπετε, φεύγει έξω από το κουβά με μία μουφίτσα και η άλλη του η άκρη είναι δεμένη με ένα δεματικό στο χαμηλότερο σημείο εντός του κουβά. Έτσι ώστε τα 4,5 λίτρα που έχουμε ρίξει το πρωί για να ανοίξει η πόρτα, το νερό δεν ξεπερνάει το ανώτερο σημείο του σωλήνα εντός του κουβά. Όταν το βράδυ λοιπόν θα ρίξει άλλο τόσο νερό μέσα στο κουβά ο προγραμματιστής μας, θα ξεπεράσει το ανώτερο σημείο του λάστιχου, της κούρμπας, και έτσι με φυσική ροή θα υπερχειλήσει και θα χύσει το νερό μας. Σε ένα ψηλό σημείο του κουβά έχουμε προσαρμόσει εδώ ένα σύνδεσμο με λάστιχο απλό βρύσης, το οποίο έρχεται και τροφοδοτείται από ένα προγραμματιστή ποτίσματος απλό, με μπαταρία. Δεν χρειαζόμαστε ρεύμα, απλά μια παροχή νερού, είτε βρύσης είτε από ένα βαρέλι μεγάλο. Ερχόμαστε λοιπόν να δούμε το αποτέλεσμα με τη ρύθμιση. Τώρα θα το κάνουμε χειροκίνητα για να το δείτε. Εμείς το έχουμε ρυθμίσει ανά 12 ώρες, δηλαδή να ανοίγει το πρωί στις 7
και να κλείνει το βράδυ στις 7 που έχει ήδη σουρουπώσει, να ποτίζει 1 λεπτό ο προγραμματιστής μέσα στον κουβά. Για πάμε να δούμε. Ξεκινάει λοιπόν και ρίχνει νερό μέσα στον κουβά. Όπως θα δούμε εδώ, είναι προγραμματισμένο να φτάσει μέχρι τα 4 με 4,5 λίτρα. Έπεσε λοιπόν ο κουβάς από τα 3 λίτρα. Το βάρος του ήταν αρκετό, το βάρος του νερού, για να μπορέσει να τραβήξει το συρματόσκηνο και να ανοίξει την πόρτα μας. Εδώ ο προγραμματιστής θα φτάσει μέχρι και τα 4 με 4,5 λίτρα. Όπως βλέπουμε, η πόρτα μας άνοιξε. Πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει το βράδυ. Το βράδυ, ο προγραμματιστής θα ξαναποτίσει για 1 λεπτό. Συνεχίζοντας, από τα 4,5 λίτρα που είναι ήδη μέσα στον κουβά, θα φτάσει στα 8,5 με 9. Ο κουβάς, όταν φτάσει στα 8,5 λίτρα, θα ξεκινήσει να χάνει το νερό που έχει μέσα. Θα χάνει το νερό σε αυτό το σωληνάκι από κάτω. Ο κουβάς μας θα ελαφρύνει και έτσι το βάρος της πόρτας θα τραβήξει τον κουβά ψηλά και η πόρτα μας θα κλείσει. Έτοιμο. Έχει φτάσει σχεδόν στα 8. Πέρασε την κούρμπα του σωλήνα μέσα και ήδη έχει ξεκινήσει και χάνει το νερό. Όπως θα δούμε σε 1 με 2 λεπτά. Ο κουβάς όταν χάσει το νερό θα σηκωθεί ψηλά και η πόρτα με το βάρος της θα τραβηχτεί κάτω. Ταυτόχρονα, για να μην πηγαίνει χαμένο το νερό μας, το νερό που χάνει κάθε βράδυ το ρίχνει σε ένα κουβαδάκι, το οποίο έχουμε κάνει, αν μπορείτε να δείτε, τρύπες από πάνω για να μην το έχουμε ανοιχτό, για να μην μπαίνουν μέσα ζωήφια και βρωμιές. Χύνει λοιπόν το νερό στο καπάκι, το νερό μπαίνει μέσα από τις τρύπες και έχουμε κάνει και μία τρυπούλα για να υπερχειλίζει το επιπλέον νερό, το οποίο χύνεται σε ένα νεροχύτη και ποτίζει την ελιά μας. Τίποτα δεν πηγαίνει χαμένο. Αυτός λοιπόν είναι ο κουβάς από το αυτόματο πότισμα, έτσι ώστε ταυτόχρονα με το άνοιγμα και το κλείσιμο της πόρτας να ποτίζονται και τα κοτόπουλα. Θα δούμε σε άλλο βίντεο πώς έχουμε φτιάξει το αυτόματο πότισμα και πώς ποτίζουμε τα κοτόπουλά μας. Λοιπόν, ήδη έχουμε φτάσει στα 5 λίτρα. Θα τραβήξω από εδώ για να φαίνεται ταυτόχρονα η διαδικασία. Στην αποθήκη αυτή έχουμε και ρεύμα. Απλά προτίμησα να το κάνω με το νερό, γιατί έτσι ταυτόχρονα έχουμε
το άνοιγμα και το κλείσιμο της πόρτας του κοτετσιού, αλλά έχουμε και το πότισμα για το κοτόπουλα. Δεν μεριμνούμε δηλαδή ούτε για το πότισμα. Έτσι από το κοτέτσι μπορούμε να λείψουμε από το σπίτι και να μας ενδιαφέρει το κοτέτσι και οι κοτούλες μας τα περνάνε ζωή και κότα. Σε άλλο βίντεο θα δείξουμε και τον αυτοματισμό της ταΐστρας, έτσι ώστε τα κοτόπουλα να έχουν διαθέσιμο φαγητό, ακόμα για να αναγκαστούμε να λείψουμε για πολλές μέρες ή και εβδομάδες από το κτήμα μας. Όπως βλέπουμε εδώ, συνεχίζει να χάνει το νερό. Γεμίζει τον κουβά της ποτίστρας μας. Υπερχιλίζει το επιπλέον. Και έχει αδειάσει πλέον να έχουμε 2 περίπου λίτρα νερό στον κουβά. Και σιγά σιγά χάνει. Θα πάμε απ' έξω για να μπορέσουμε να δείξουμε ταυτόχρονα. Ήδη έχει χάσει αρκετό νερό. Είμαστε στο 1 λίτρο που έχει απομείνει μέσα στο κουβά. Πλέον ο κουβάς μας έχει ελαφρύνει πολύ. Και το βάρος της πόρτας. Αυτό είναι. Θα χάσει και το υπόλοιπο νερό. Όμορφα και ωραία. Τα κοτοπουλάκια μας θα είναι ασφαλή μέσα στο κοτέτσι για το βράδυ και θα περιμένουν την επόμενη μέρα με το που ξημερώσει για να βγούνε. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για νέα βίντεο και νέες μεθόδους.